Γεια σας, είμαστε εδώ στο θέατρο LA και έχω τρυπώσει για να δω τις πρόβες των παιδιών. Για πάμε να γνωρίσουμε μερικούς από αυτούς που είναι εδώ. Για πάμε, για πάμε. Πάμε πρώτα στον ωραίο της παρέας. Από εδώ είναι ο Μάρκος και έμαθα ότι είσαι αθλητής του μπάσκετ. Του βόλεϊ. Συγγνώμη. Αυτή η μελαχρινή κυρία, πανέμορφη κυρία, είναι η Ματίνα. Και έχω μάθει ότι είναι πάρα πολύ καλή μαγείρισα. Μαγειρεύεις παστίτσιο? Σουτσουκάκι από παλιά. Τίποτα δεν έχω μάθει καλά. Σε καλές. Σε περιμένω. Και αυτή είναι η Ελένη, η μικρή μας η Ελένη. Γεια σας. Που χαίρεται πάρα πολύ πάντα. Και έχω μάθει ότι τα ξέρει κιόλα. Εντάξει, όχι κιόλα. Όλα. Dragging out you window, dragging out the dead, singing a mess. You snakes and ladders, flip the lid. Eye pops the cracker, snaps you in the head, snaps you in the neck, kicks you in the teeth. Steel toe caps, takes all your credit cards. Get up, get the guns, get the eggs, get the flat in the face, the flat in the face, the flat in the face. Dance you fucker, don't you dare, don't you dare, don't you flat in the face. Take it where the love it's given, take it where the pinch is all, take it to the tax man. Let me back, let me